Ωραία, και συνέπεια σπάνια. Στο τέταρτο πάνω έχουμε μαζευτεί. Εντυπωσιακό. Λοιπόν, καλημέρα. Να σας καλωσορίσω εκ μέρους των εκδόσεων Αλεξάνδρεια, που συνδιοργανώνουν αυτή την παρουσίαση μαζί με τις εκδόσεις Αλής του Μνήμης και τις εκδόσεις Επέκεινα, στο φιλόξενο βιβλιοπωλείο Επιλέξη. Η εκδήλωση αυτή είναι αρκετά ιδιαίτερη και θα έλεγα κάπως σπάνια, γιατί συμβαίνει καμιά φορά ένας εκδοτικός οίκος να παρουσιάζει ταυτόχρονα όχι ένα, αλλά 2 και 3 βιβλία ενός συγγραφέα. Συμβαίνει λιγότερο συχνά 2 εκδοτικοί οίκοι που έχουν βγάλει βιβλία του ίδιου συγγραφέα να κάνουν από κοινού μία εκδήλωση. Είναι όμως πάρα πολύ σπάνιο 3 εκδοτικοί οίκοι να συνεργαστούν για να παρουσιάσουν από κοινού 3 βιβλία διαφορετικών συγγραφέων. Ο συνθετικός κρίκος αυτής της στιγμιαίας σύμπραξης δεν είναι εδώ ο συγγραφέας λοιπόν, αλλά ο μεταφραστής και επιμελητής των 3 βιβλίων και ο εμπνευστής της έκδοσής τους, ο Φώτης Τερζάκης. Ο Φώτης έχει βέβαια μια μακρά διαδρομή και πολύ μεγάλο έργο και συγγραφικό και μεταφραστικό σε πολλούς γνώριμους και αναγνωρίσιμους τομείς. Φιλοσοφία, πολιτική, αισθητική, ανθρωπολογία, αλλά και ταξιδιωτική λογοτεχνία. Εκείνο όμως που κάνει επίσης ξεχωριστή αυτή την εκδήλωση, επί της ουσίας τώρα, είναι το ιδιαίτερο και αρκετά πρωτότυπο αντικείμενό της. Η ιατρική ανθρωπολογία, αυτό που αποκαλείται η ιατρική ανθρωπολογία, στο οποίο κινούνται και τα 3 βιβλία που θα παρουσιαστούν, και που καλύπτει ένα ευρύ φάσμα από τη μαγεία και τη θρησκεία μέχρι την πολιτική και από τη βιολογία και την ιατρική μέχρι την βιοειθική και την ψυχανάλυση. Η ενασχόληση του Φώτη με αυτό το πεδίο, ο οποίος έχει μάλιστα και πρωτοποριακή συμβολή στην ανάδειξή του στην Ελλάδα, δεν είναι καινούρια, κρατάει από καιρό, όπως δείχνουν και τα παλιότερα κείμενα κριτική στα κυρίαρχα ιατρικά μοντέλα, που περιλαμβάνονται στο βιβλίο, που έχουν συμπεριληφθεί στο βιβλίο «Ιατρική πολιτική», που κυκλοφορεί επίσης από τις εκδόσεις Αλής του Μνήμης. Οπωσδήποτε όμως αυτός ο προσανατολισμός του εντάθηκε μέσα από την πρόσφατη συγκυρία της κήρυξης της πανδημίας και των μέτρων υγειονομικής πειθάρχησης που την συνόδεψαν. Οπότε μπορεί να υποθέσει κανείς ότι καρπός και του μονιμότερου ενδιαφέροντος, αλλά και αυτής της αυξημένης παρέμβασης και θεωρητικά και συγγραφικά και πρακτικά αγωνιστικά του Φώτη τα τελευταία χρόνια, είναι με έναν τρόπο και αυτά τα 3 βιβλία που παρουσιάζονται σήμερα εδώ, σε δική του μετάφραση και με δικά του σημαντικά εισαγωγικά δοκίμια. Το «Ιατρική μαγεία και θρησκεία», το «Νοήμων σώμα» και η «Ψυχοδυναμική του πολιτισμού». Γι' αυτά λοιπόν θα μιλήσει, πέρα από τον ίδιο το Φώτη, η Κατερίνα Μελισσινού, ανθρωπολόγος που διδάσκει στο τμήμα Κοινωνικής Ανθρωπολογίας στο Πάντιο και που έχει, το χειμερινό εξάμηνο θα διδάξει μάλιστα ένα μάθημα Ανθρωπολογία και Ψυχανάλυση. Στο Εαρινό. Και έχει δημοσιεύσει κυρίως σε γαλλικά περιοδικά με θέματα το σώμα, την αναπαραγωγή και τις υλικότητες. Πριν πάρει το λόγο, να πει 2 λόγια ο Κώστας Αναστόπουλος από τις εκδόσεις Αλής. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου το φιλόξενο βιβλιοπωλείο Επιλέξη, που δεν είναι μόνο ένα πολύ καλό και ενημερωμένο βιβλιοπωλείο, αλλά και ένας χώρος παρουσιάσεων και κατ' επέκταση διαλόγου και συζήτησης, πράγμα το οποίο λείπει στις μέρες μας και πρέπει να το υπερασπιστούμε με κάθε τρόπο. Να πω 2 λόγια για τη σειρά Βίος, στην οποία κυκλοφορεί και το βιβλίο του «Το Νοήμων σώμα», που έχει μεταφράσει ο Φώτης Τερζάκης. Η σειρά αυτή ξεκίνησε εν μέσω των απάνθρωπων υγειονομικών μέτρων, σαν μια παρεμβατική σειρά. Με το βιβλίο «Πανδημικές αποκαλύψεις» του David Cayley, ο οποίος
είναι πνευματικό τέκνο του Ιβάν Ήλιτς, του κάποτε πολύ γνωστού στην Ελλάδα Ιβάν Ήλιτς, αλλά πλέον κάπως αποσιωπημένου, τον οποίο επανέφερε στην δημόσια κουβέντα. Σε αυτό το βιβλίο ο Κέιλι έκανε μια ριζική κριτική επιστημολογική και πολιτική, αναδεικνύοντας ότι τα μέτρα που πήραν συντονισμένα οι δυτικές κυβερνήσεις, τουλάχιστον οι δυτικές κυβερνήσεις, είχαν ακραίο πολιτικό χαρακτήρα, με την επίφαση την ιατρική. Έβαλε κάποια πολύ δυνατά ερωτήματα και νομίζω ότι αυτό το βιβλίο επηρέασε αρκετά τη δημόσια συζήτηση στην Ελλάδα και αρκετούς ανθρώπους που έγραψαν και σκέφτηκαν πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Στη συνέχεια βγάλαμε τα κείμενα του Φώτη Τερζάκη, που είναι και παλαιότερα και νεότερα, τα οποία συμβάλλουν και εμβαθύνουν στο ανθρωπολογικό ζήτημα της ιατρικής σήμερα και σε σχέση πάντα με την πολιτική. Με το νοήμον σώμα μπορούμε να πούμε ότι δεν έχει κάποια επικαιρότητα, αλλά είναι επίκαιρο γιατί τα ζητήματα που έχει αναδείξει τουλάχιστον ο Φώτης, ο Τερζάκης, μέσα από τη δουλειά του και τις μεταφραστικές του επιλογές, εμβαθύνουν σε μια κριτική στη δυτική αντίληψη για το σώμα και την ιατρική. Θα βγάλουμε, ελπίζουμε, και άλλα βιβλία με αυτό το προσανατολισμό. Το επόμενο βιβλίο που θα εκδώσουμε θα είναι κάπως πιο πολιτικό, επαναφέροντας τα ζητήματα της υγειονομικής πειθάρχησης. Λέγεται «Πήραμε τις ζωές μας πίσω» με ερωτηματικό, της Έρης Αμικού και του Λάζαρου Τεντόμα, το οποίο είναι μια εθνογραφική μελέτη που εκτός από τις πολιτικές και ανθρωπολογικές συνιστώσεις του, έχει πάρα πολύ καλό πρωτογενές υλικό, δηλαδή συνεντεύξεις από ανθρώπων που έζησαν στο πετσί τους αυτά τα μέτρα, κυρίως οι υγειονομικούς που βγήκαν σε αναστολή, που αρνήθηκαν να εμβολιαστούν κτλ. Να μην μακρηγορήσουμε όμως άλλο, να δώσουμε... Στην Κατερίνα Μελισσινού. Εγώ ξεκινάω πρώτη. Ωραία, λοιπόν. Χαίρομαι γιατί είστε ακόμα ξεκούραστοι, γιατί μάλλον δεν έχω έτσι φυστεί χρόνου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους τρεις εκδοτικούς οίκους, τον Φώτη τον Τερζάκη και το Βιβλιοπωλείο Επιλέξη, για αυτή την διοργάνωση, ας πούμε, της παρουσίασης, και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σκέφτομαι ότι Σάββατο πρωί, αντί να πάτε σούπερ μάρκετ ή αντί να έχετε πάει να ψηφίσετε κάπου αλλού ή τέλος πάντων μια εκδρομή είστε εδώ, σημαίνει ότι έχετε περιθώρια. Λοιπόν, υπομονής. Εγώ θα έλεγα τώρα, παίρνοντας τη σκητάλη από το ότι είναι παλιό το κείμενο, το νοήμον σώμα, είναι αυτό το βιβλιαράκι, πάρα πολύ μικρό. Το πότε μεταφράζεται ένα κείμενο σημαίνει κάτι για τη γλωσσική ομάδα στην οποία απευθύνεται. Γιατί μάλλον υπάρχει αναγνωστικό κοινό που είναι προετοιμασμένο να το δεχτεί. Και τα τρία κείμενα που παρουσιάζουμε εδώ σήμερα είναι πολιτικά κείμενα συνειδητοποίησης για τον πόνο στον καπιταλισμό και στις μη δυτικές κοινωνίες, σε αντιπαραβολή, και τις δυνατότητες ίασης, στο βαθμό βέβαια που τις μη δυτικές κοινωνίες τις θεωρούσαμε την εποχή που γράφτηκαν τα κείμενα αυτά μη καπιταλιστικές. Το πρώτο κείμενο που διατρέχει την ιστορία και το επιστημολογικό όσο και βιωματικό αδιέξοδο της επίσημης αντιμετώπισης του πάσχοντος προσώπου τελειώνει με ένα ίχνος αισιοδοξίας που προϋποθέτει τη μετάφραση και έκδοση και των δύο άλλων βιβλίων. Το δεύτερο βιβλίο, που είναι «Ιατρική, μαγεία και θρησκεία», συνδέει τη λειτουργία της υποβολής και άρα της μεταβίβασης στην αποτελεσματικότητα μαγικοθρησκευτικών τελετουργιών
Ίασης στις μη δυτικές κοινωνίες πάντα, με τις οποίες ασχολιόταν η ανθρωπολογία, στις οποίες όμως, πώς επιτυγχάνεται αυτή η ίαση, βιολογικό, ψυχικό και κοινωνικό, προσλαμβάνονται ως ένα, μία ολότητα. Το τρίτο βιβλίο, το οποίο σήμερα πρώτο βλέπω, το είχα σε PDF, είναι αυτό, η ψυχοδυναμική του πολιτισμού, του William Manson για τον Κάρντινερ, αφηγείται εν είδη ακαδημαϊκού θρίλερ τις περιπέτειες της συνάντησης ψυχαναλυτικών με ανθρωπολογικές επιστημολογικές απαιτήσεις μέχρι τη συνύπαρξη στη θεωρητική και μεθοδολογική προσέγγιση του Άμπραμ Κάρντινερ, που κατάφερε να κάνει, ψυχαναλυτικών προσεγγίσεων και ανθρωπολογικής ανάλυσης, χρησιμοποιώντας την ψυχοδυναμική του πολιτισμού. Τώρα, αυτό είναι το πάρα πολύ γρήγορο. Έχω χάσει το βιβλιαράκι μου. Όχι, είναι εδώ. Λοιπόν, αυτό το βιβλιαράκι, το νοήμων σώμα, ένα προλεγόμενο στο μελλοντικό έργο της ιατρικής ανθρωπολογίας, σε μετάφραση του Φώτη Τερζάκη, είναι το Νάνσι Σέπερ Χιού και Μάργαρετ Λοκ. Κοινωνική επιστήμονας η Νάνσι Σέπερ Χιού. Η Μάργαρετ Λοκ ξεκίνησε από βιοχημεία και κατέληξε να κάνει κριτική του πολιτισμού, ιατρική ανθρωπολογία δηλαδή. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα άρθρο 36 σελίδων που δημοσιεύτηκε το Μάρτιο του 1987. Γι' αυτό υπόθηκε ότι είναι παλιό. Δεν είναι όμως παλιό, είναι δυστυχώς εξαιρετικά καινούριο. Δημοσιεύτηκε στο Medical Anthropology Quarterly, στο οποίο αποδομούνται οι έννοιες για το σώμα και εξετάζονται τρεις οπτικές γωνίες, από τις οποίες μπορεί να ειδωθεί το σώμα. Ποιες είναι? Ένας φαινομενικά βιωμένος ατομικός εαυτός, αυτό που, το πάρα πολύ απλό που νιώθουμε, ως κοινωνικό σώμα, αυτό δεν ξέρουμε τι είναι ακόμα, ένα φυσικό σύμβολο για να σκεφτόμαστε τις σχέσεις μεταξύ φύσης, κοινωνίας και πολιτισμού, και ως πολιτική σώματος, δημιούργημα δηλαδή κοινωνικού και πολιτικού ελέγχου. Ωραία. Αφού λοιπόν συζητιούνται τρόποι με τους οποίους ανθρωπολόγοι, κοινωνικοί επιστήμονες και άνθρωποι από διάφορους πολιτισμούς έχουν αντιληφθεί το σώμα, προτείνεται η μελέτη των συναισθημάτων ως πεδίο έρευνας που υπόσχεται την παροχή μιας νέας προσέγγισης στο θέμα. Οι αντιλήψεις λοιπόν για το σώμα είναι κεντρικές όχι μόνο για την ιατρική ανθρωπολογία, αλλά και για τα φιλοσοφικά θεμέλια ολόκληρου του κλάδου της ανθρωπολογίας, όπου οι δυτικές παραδοχές για το μυαλό και το σώμα, το άτομο και την κοινωνία επηρεάζουν και θεωρητικές απόψεις και ερευνητικά παραδείγματα, αλλά και τον τρόπο που σχεδιάζεται και παρέχεται η υγειονομική περίθαλψη στις δικές μας κοινωνίες, η οποία έχει πέσει θύμα βιολογικής πλάνης λόγω των αξιωμάτων που θεμελιώνονται στον διεισμό του Καρτέσιου, το διεισμό σώματος ψυχής, πνεύματος ύλης και του πραγματικού από το μη πραγματικό. Το ορατό από το μη ορατό, που άρα δεν υπάρχει ή δεν έχει σημασία. Στον πυρήνα λοιπόν της εξερεύνησης της ιατρικής ανθρωπολογίας βρίσκεται η έννοια των τριών σωμάτων μας, του φυσικού, των βιωμένων εμπειριών, του κοινωνικού, πως ο πολιτισμός συμβολίζει και αναπαριστά το σώμα, ο δικός μας ας πούμε, σαν μηχανή, έτσι το πολύ απλό για να σας πω πριν πω στα εξωτικά παραδείγματα, και τέλος το σώμα μας πολιτικό, πως ρυθμίζονται, επιτηρούνται και παράγονται τα σώματά μας. Fitness, μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Σας τα λέω αυτά εν είδη spoiler. Πόσο αληθινό είναι το αληθινό του Καρτέσιου? Μια μοναδική υπόθεση που καθοδηγεί τη δυτική επιστήμη και την κλινική ιατρική είναι η δέσμευση για μια θεμελιώδη αντίθεση μεταξύ πνεύματος και ύλης, νου και σώματος και αυτό που βρίσκεται και τα διατρέχει, πραγματικού και εξωπραγματικού. Θα ξεκινήσω με μια αφήγηση που είναι μέσα στο βιβλίο, σε μια μεγάλη παρουσίαση ενώπιον μιας τάξης πρωτοετών φοιτητών ιατρικής,
που αφορούσε την περίπτωση μιας μεσήλικης γυναίκας που έπασχε από χρόνιους και εξουθενωτικούς πονοκεφάλους. Με διακοπτόμενες φράσεις από την αγωνία, από το άγχος και από την κατάστασή της, η ασθενής εξήγησε ενώπιον του αμφιθεάτρου των 200 ατόμων ότι ο σύζυγός της ήταν αλκοολικός, που την έδερνε περιστασιακά, ότι ήταν ουσιαστικά κλεισμένη στο σπίτι τα τελευταία 5 χρόνια φροντίζοντας την ηλικιωμένη και με ακράτεια πεθερά της και ότι ανησυχεί συνεχώς για τον έφηβο γιο της που φεύγει από το σχολείο. Αν και η ιστορία της γυναίκας προκάλεσε σημαντική συμπάθεια από τους φοιτητές, πολλοί άρχισαν να χάνουν την υπομονή τους με τη γραμμή των κλινικών ερωτήσεων, την υπομονή τους, ναι, και τελικά κάποια διέκοψε τον καθηγητή για να ρωτήσει, μα ποια είναι η πραγματική αιτία των πονοκεφάλων. Η φοιτήτρια ιατρικής, όπως και πολλοί από τους συμμαθητές της, ερμήνευσε τη ροή των κοινωνικών πληροφοριών ως ξένη και άσχετη με την πραγματική βιοιατρική διάγνωση. Ήθελε πληροφορίες για τις νευροχημικές αλλαγές που κατάλαβε ότι συνιστούσαν την αληθινή αιτιακή εξήγηση. Αυτό το είδος ριζοσπαστικά ηλιστικής σκέψης, χαρακτηριστικό της κλινικής βιοιατρικής, είναι προϊόν μιας δυτικής επιστημολογίας που εκτείνεται ήδη από την αυστηρά βιολογική άποψη του Αριστοτέλη για την ανθρώπινη ψυχή στο περιψυχής. Την τοποθετεί σε έναν αδένα κάπου στο... ο Ντεκάρτ είναι αυτό, λοιπόν. Η διχοτομία φυσικό-υπερφυσικό, πραγματικό-εξωπραγματικό έχει πάρει πολλές μορφές στην πορεία της δυτικής ιστορίας και πολιτισμού, αλλά ήταν ο φιλόσοφος μαθηματικός Ρενέ Ντεκάρτ τον 17ο αιώνα που διατύπωσε με μεγαλύτερη σαφήνεια τις ιδέες που είναι η άμεση πρόδρομη των σύγχρονων βιοτρικών αντιλήψεων για τον ανθρώπινο οργανισμό. Ο μάλλον τεχνητός αυτός διαχωρισμός νου και σώματος, ο λεγόμενος καρτεσιανός διεισμός, απελευθέρωσε τη βιολογία να ακολουθήσει το είδος της ριζικά ηλιστικής σκέψης που εξέφρασε η παραπάνω φοιτήτρια, προς όφελος των κλινικών επιστημών, αλλά προκάλεσε το μυαλό ή την ψυχή να υποχωρήσει στο υπόβαθρο της κλινικής θεωρίας και πρακτικής για τα επόμενα 300 χρόνια. Ο πόνος, όπως φαίνεται, ήταν είτε σωματικός είτε ψυχικός, βιολογικός ή ψυχοκοινωνικός. Ποτέ και τα δύο και ποτέ κάτι αμιγώς το ένα ή το άλλο, βέβαια. Καθώς τόσο οι ιατρικοί ανθρωπολόγοι όσο και οι κλινικοί γιατροί αγωνίζονται να δουν τους ανθρώπους και την εμπειρία της ασθένειας και της ταλαιπωρίας από μια ολοκληρωμένη προοπτική, συχνά βρίσκονται παγιδευμένοι σε αυτή την καρτεσιανή κληρονομιά. Μας λείπει ένα ακριβές λεξιλόγιο με το οποίο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις αλληλεπιδράσεις χωρίς παύλες, τις αλληλεπιδράσεις νου, σώματος, κοινωνίας. Και έτσι περιμένουμε ορούμενοι με αυτές τις παύλες, μαρτυρώντας την αποσύνδεση των σκέψεών μας και των αντιλήψεών μας. Είμαστε αναγκασμένοι να καταφεύγουμε σε έννοιες όπως το βιόπαυλε κοινωνικό, ψυχόπαυλα σωματικό, σωματόπαυλε κοινωνικό, ως εντελώς αδύναμοι τρόποι έκφρασης των μυριάδων τρόπων με τους οποίους η ψυχή, ο νους, μιλάει μέσω του σώματος και τους τρόπους με τους οποίους εγγράφεται η κοινωνία στο δεκτικό καμβά ανθρώπινης σάρκας. Είναι μια πάρα πολύ επιτυχημένη μετάφραση του Φώτη, ο δεκτικός καμβάς. Ως αποτέλεσμα, λοιπόν, η διάσταση της ασθένειας, της ανθρώπινης δυσφορίας, οι κοινωνικές σχέσεις της ασθένειας ιατρικοποιούνται, εξατομικεύονται ακριβώς πάνω στο σώμα, παρά πολιτικοποιούνται και συλλογικοποιούνται. Η ιατρικοποίηση συνεπάγεται αναπόφευκτα μια χαμένη ταύτιση μεταξύ του ατόμου και των κοινωνικών σωμάτων και μια τάση μετατροπής του κοινωνικού σε βιολογικό. Ο Φρόιντ εισήγαγε μια άλλη ερμηνεία του συνόλου των αντιθέσεων νου σώματος, φύσης, πολιτισμού, ατόμου, κοινωνικού συνόλου, με τη θεωρία του της δυναμικής ψυχολογίας. Το άτομο βρίσκεται σε πόλεμο με τον ίδιο του τον εαυτό. Ο Φρόιντ πρότεινε ένα ανθρώπινο δράμα, στο οποίο οι φυσικές βιολογικές ορμές διασταύρωναν τα ξύφη με τις εξημερωτικές απαιτήσεις της κοινωνικής και ηθικής τάξης. Οπότε το έργο του «Ο πολιτισμός πηγή δυστυχίας» μπορεί να διαβάζεται σαν μια
ψυχαναλυτική παραβολή αναφορικά με τις αντιθέσεις ψυχή, σώμα, φύση, πολιτισμός και άτομο-κοινωνία της επιστημολογίας μας. Παρόλο λοιπόν που αυτή η αντίθεση έχει ερμηνευθεί ως η ίδια η μήτρα της δυτικής μεταφυσικής και έχει εισδύσει τόσο βαθιά που έχουμε φτάσει να τη θεωρούμε φυσική και αναπόφευκτη, υπήρχαν πάντα εναλλακτικές οντολογίες, κοσμολογίες, θεωρίες για το σώμα. Για παράδειγμα, κάποιοι μη δυτικοί πολιτισμοί που έχουν αναπτύξει εναλλακτικές επιστημολογίες, οι οποίες τείνουν να συλλαμβάνουν τις σχέσεις ανάμεσα σε παρόμοιες οντότητες, με μονιστικούς μάλλον παρά με δειστικούς όρους, χωρίς διχοτομίες και διαχωρισμούς. Πάρα πολύ έτσι απλά σε όλους μας έρχεται οι βουδιστικές θεωρίες, η αρχαία κινέζικη κοσμολογία, ας πούμε, του Yin Yang, η οποία εμφανίζεται για πρώτη φορά τον 3ο αιώνα. Ο κόσμος γίνεται αντιληπτός σε μια κατάσταση δυναμικής ισορροπίας που ταλαντώνεται ανάμεσα σε πόλους, Yin Yang κτλ. Και από το σώμα μέχρι τα καιρικά φαινόμενα και τις σχέσεις, όλο το πράγμα γίνεται ένα. Μπορώ να σας το, αν θέλετε, σας το λέω πιο μετά. Το Κοράνι με την Ταουχίντ που αναζητά την επίτευξη ενότητας πνεύματος, σώματος, του κόσμου αυτού και του επέκεινα, στις βουδιστικές παραδόσεις και θέλω να σας διαβάσω ένα μικρό κομματάκι για τις διαφορές αυτές, ένα χαϊκού. Όταν κοιτάζω προσεκτικά, βλέπω τον Αζούνα να ανθίζει στο φράχτη. Εν αντιθέσει, ο Τένισον έγραφε «Λουλούδι στο χάλασμα του τοίχου, σε κόβω από τα χαλάσματα, σε κρατάω εδώ, μαζί με τη ρίζα σου στα χέρια μου. Μικρό λουλούδι, αν μόνο μπορούσα να καταλάβω τι είσαι, μαζί με τη ρίζα σου και όλη σου τη ζωή, θα ήξερα τι είναι ο Θεός και ο άνθρωπος». Πρέπει να το κόψει όμως, έτσι. Αυτή είναι η διαφορά. Πρόσωπο, εαυτός και άτομο. Ο Γκίρτς, σημαντικός ανθρωπολόγος ερμηνευτικής ανθρωπολογίας, έχει υποστηρίξει πως η δυτική αντίληψη του προσώπου ως ενός οριοθετημένου, μοναδικού, ενοποιημένου, γνωσιακού σύμπαντος που έχει προθέσεις, που αυτά που κάνει, ενός προθετικού λοιπόν γνωσιακού σύμπαντος, ενός δυναμικού κέντρου της επίγνωσης, των συγκινήσεων, της κρίσης και της δράσης, αυτό που πιστεύουμε όλοι ότι ορθό είναι, έτσι, είναι μια μάλλον παράξενη ιδέα στο πλαίσιο των πολιτισμών του κόσμου. Στην πραγματικότητα, η σύγχρονη έννοια του ατομικού εαυτού έχει πολύ πρόσφατη προέλευση ακόμα και σε εμάς. Με την έκδοση του δοκιμίου του Τζον Λοκ το 1690, αποκτήσαμε μια λεπτομερή προώθηση του προσώπου που ταυτίζει το εγώ ή τον εαυτό του με μια κατάσταση διαρκούς συνείδησης, η οποία είναι μοναδική στο άτομο και σταθερή σε όλη τη διάρκεια της ζωής του, διαμέσου όλων των φυσικών αλλαγών μέχρι το θάνατο. Και εδώ μπορούμε να πούμε τι δεν είναι, έτσι. Παράδειγμα, τέλος πάντων, ένα παράδειγμα γενικότερο, στους Γκαχούκου Γκάμα της Νέας Γουινέας, που δεν έχουν καθόλου την έννοια του προσώπου. Ατομική ταυτότητα και κοινωνική ταυτότητα είναι δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος. Δεν υπάρχει καμία επίγνωση ατομικότητας, όπως και γι' αυτό καμία έννοια φιλίας, δηλαδή σχέσεις ανάμεσα σε δύο μοναδικές ατομικότητες, οι οποίες σχέσεις δεν ορίζονται από τη συγγένεια, τη γειτονία ή άλλες απαιτήσεις. Σκεφτείτε στα ελληνικά χωριά, όπου η έννοια της φιλίας, αυτό που εμείς ξέρουμε στην πόλη, ας πούμε, δεν υπήρχε, ήταν ή ξαδέρφια ή γείτονες. Οι Γκαχούκου Γκάμα φαίνεται να ορίζουν τον εαυτό στο βαθμό που κάνουν κάτι τέτοιο με όρους των συστατικών μερών του σώματος, των άκρων, των χαρακτηριστικών του προσώπου, των μαλλιών, των σωματικών εκρήσεων και απεκρήσεων. Η επίθεση σε οποιοδήποτε μέρος του σώματος, κλοπή περιτομάτων π.χ., ισοδυναμεί με επίθεση στο πρόσωπο, όπως συμβαίνει στις κατηγορίες για μαγκανία, έτσι, λαϊκή μαγεία. Ιδιαίτερη βαρύτητα έχει η αντίληψή τους για το κοινωνικό δέρμα, που περιλαμβάνει τόσο την κάλυψη του σώματος,
όσο και τα ιδιαίτερα κοινωνικά και χαρακτηρολογικά γνωρίσματα του ατόμου. Μια αναφορά στο καλό ή κακό δέρμα κάποιου υποδηλώνει τον ηθικό χαρακτήρα και την προσωπική του ιδιοσυγκρασία ή διάθεση. Γι' αυτό, στην κοινωνία αυτή, οι κοινωνικές σχέσεις εκφράζονται με αγγίγματα, χαϊδέματα, χτυπήματα, αγκαλιάσματα και άλλες άμεσες σωματικές εκδηλώσεις. Αυτές είναι κοινωνιοκεντρικές συλλήψεις του εαυτού. Η αρρώστια λοιπόν σε τέτοιου είδους κοινωνίες συχνά εξηγείται ή αποδίδεται σε κακόβουλες κοινωνικές σχέσεις. Π.χ. μαγκανία. Εμείς τα λέγαμε κακό μάτι που το έχουμε πιο... ή σε παραβίαση κοινωνικών και ηθικών κωδίκων, είτε σε μια δυσαρμονία μέσα στην κοινότητα ή στην οικογένεια ή μέσα στην κοινότητα όλου του χωριού. Μια δυσαρμονία. Και δεν ξέρω, είναι γνωστό ένα κείμενο του Λεβί Στρός, έχει μεταφραστεί και όλα στα ελληνικά, για τη συμβολική αποτελεσματικότητα των σαμανικών θεραπείων, όπου εκεί, στο φοβερό παράδειγμα, η θεραπεία πώς συλλογικοποιείται, γιατί δεν εστιάζεται το πρόβλημα στο ένα σώμα και στο ένα άτομο, ας πούμε, που παρουσιάζει τη διαταραχή, τη δυσφορία. Έχει παρατηρήσει λοιπόν ότι στην υπερβατική και σαμανική θεραπεία ο ασθενής είναι σχεδόν τυχαίος στο τελετουργικό. Τσιμπάνε έναν, ας πούμε, και κάνουν το τελετουργικό, το οποίο εστιάζεται στην ευρύτερη κοινότητα. Έτσι καταλαβαίνετε πόσο αλλού είμαστε. Οι Κούγκ της Μποτσουάνας τελούν 70 τελετουργικά εκστατικού χορού που θεωρούνται τόσο θεραπευτικά όσο και αποτρεπτικά. Η Λόρνα Μάρσαλ, που έχει κάνει τη μελέτη, έχει περιγράψει το χορό σε μια ενορχιστρωμένη θρησκευτική πράξη που φέρνει τους ανθρώπους σε τέτοια ένωση, ώστε γίνονται σαν ένα οργανικό «ον». Η μέθεξη που μετά θεραπεύονται και περνάνε όλα. Στην εικονοποιία του σώματος, σε μεγάλο βαθμό ψυχιατρική, έχει μείνει ουσιαστικά ανεκμετάλλευτη από τους κοινωνικούς και ιδίως τους ιατρικούς ανθρωπολόγους, οι οποίοι θα μπορούσαν να υποφεληθούν τα μέγιστα από τη μελέτη των συλλήψεων των ορίων του σώματος, των παραμορφώσεων της σωματικής αντίληψης σε διάφορες ψυχιατρικές λεγόμενες παθήσεις. Το δέρμα, για παράδειγμα, μπορεί να βιώνεται σαν ένα προστατευτικό κάλυμα, μια αμυντική πανοπλία που προστατεύει τα μαλακότερα και τα πιο τροτά εσωτερικά όργανα. Στο καθήκον του να προστατεύει το εσωτερικό, το εξωτερικό μπορεί να δεχθεί αρκετά πλήγματα που εκδηλώνονται σε δερματικά εξανθήματα και κνηδώσεις. Αντιστρόφως, το δέρμα μπορεί να φαντασιωθεί σαν ένα διαπερατό πέπλο, αφήνοντας τα εσωτερικά όργανα απροστάτευτα και τροτά σε προσβολές ελκών και κολίτιδας. Οι Άγγλοι και οι Γερμανοί, ας πούμε, είναι πολύ πιο αιμονικοί με την κατάσταση και την υγεία των εντέρων τους. Θεωρεί τη γερμανική αιμονή με τα έντερα, την καθαριότητα και την προκτικότητα γενικά, ως ο θεμελιώδης σχηματισμός στη βάση του γερμανικού εθνικού χαρακτήρα. Ενώ όταν ένας Άγγλος παραπονιέται για δυσκολιότητα, ποτέ δεν ξέρεις αν μιλάει για την τακτική του επίσκεψη στην τουαλέτα, την κόπωση ή την κατάθλιψή του. Ένα παράδειγμα από τους αγρότες των μεσοδυτικών πολιτιών της Αμερικής, Αμερικανούς αγρότες, για τους οποίους η ραχοκοκαλιά, η σπονδυλική στήλη, έχει μεγάλη πολιτιστική και εθνοϊατρική σημασία. Το όρθιος, το να είσαι όρθιος, έχει ηθικό νόημα. Να μην σταματάς μπροστά σε τίποτα, να είσαι ευθύς και έντιμος, να στέκεσαι στο πλευρό των φίλων σε ώρα κινδύνου, να μένεις σταθερός στις πεποιθήσεις σου. Αυτή λοιπόν η πάρα πολύ σημαντική ηθικά και συμβολικά ασθένεια του σώματος έκανε ώστε οι ευθυγραμμίσεις σκολιώσεων της σπονδυλικής στήλης, η χειροπρακτική ιατρική λοιπόν, να μην είναι τυχαίο που ξεκίνησε από τις κεντρικές πολιτείες της Αμερικής. Το σώμα ως σύμβολο, το κοινωνικό σώμα, μια από τις πρώτες προσεγγίσεις είναι του Νίνταμ για την ιεραρχική, ας πούμε, ταξινόμηση δεξιοχειρίας και αριστεροχειρίας, όπου το δεξί ταυτίστηκε με το ανώτερο φωτεινό κυρίαρχο και αρσενικό
παρατηρεί ότι αυτές οι κοινωνικές συμβολικές εξισώσεις δεν είναι φυσικές, όσο είναι χρήσιμες, τουλάχιστον σε εκείνους που βρίσκονται στο φωτεινό πάνω μέρος και δεξιά. Για τον ψυχαναλυτή, οι κοινωνικές πρακτικές αναπέμπονται πάντα στις ασυνείδητες παραστάσεις της εμπειρίας του εαυτού με το σώμα. Οι συμβολικοί ανθρωπολόγοι εργάζονται στην αντίθετη κατεύθυνση, εκλαμβάνοντας τις εμπειρίες του σώματος ως αναπαραστάσεις της κοινωνίας. Σε κοινωνίες με μονογραμμική καταγωγή, δηλαδή που η καταγωγή αποδίδεται ή μόνο στον πατέρα ή μόνο στη μητέρα, εμείς δεν έχουμε τέτοιες, είναι συνηθισμένο να συναντάμε λαϊκές θεωρίες που τονίζουν την αναπαραγωγική συμβολή των θηλυκών στις μητρογραμμικές κοινωνίες και των αρσενικών στις πατρογραμμικές. Να πω την ιστορία με το copulate. Λοιπόν, οι Βραζιλιάνοι Σαβάντε, στους οποίους τα πατρικά γένη συνιστούν τον πυρήνα των πολιτικών μερίδων, πιστεύουν ότι ο πατέρας διαμορφώνει το βρέφος μέσα από επανειλημμένες πράξεις συνουσίας, στη διάρκεια της οποίας η μητέρα είναι μόνο παθητική και δεκτική. Το έμβριο είναι πανέτοιμο και η σύλληψη ολοκληρώνεται μόνο τον 5ο μήνα της εγκυμοσύνης. Όπως ένας Σαβάντε εξήγησε τη διαδικασία στον Μέιμπουρι Λιούις, ενώ μετρούσε τους μήνες στα δάχτυλά του, συνουσιαζόμαστε. Συνουσιαζόμαστε, έγκυος. Συνουσιαζόμαστε, τοκετός. Λοιπόν, ομοίως η δυτική θεωρία της ίσης αρσενικής και θηλυκής συμβολής στη σύλληψη που εκτείνεται από την αναπαραγωγική βιολογία του Γαλινού μέχρι αργότερους ιατρικούς ερευνητές, οφείλει πιθανώς περισσότερα στη συμβατότητα της θεωρίας με το ευρωπαϊκό σύστημα της εκτεταμένης συγγένειας που έχουμε εμείς και της αμφιπλευρικής συγγένειας. Είναι το χαρακτηριστικό σύστημα συγγένειας της Ευρώπης. Δηλαδή, εξίσου θείος από τη μάνα, εξίσου θείος από τον πατέρα. Ένα μικρό παράδειγμα, από την Οθωμανική κληρονομιά και έχουμε τον αδελφό της μητέρας, δεν ονομάζεται με τον ίδιο όρο συγγενικό όπως ο αδελφός του πατέρα, δηλαδή είχε άλλο ρόλο στην οικογένεια. Ξέρετε ποιος ήταν ο όρος? Είναι πολύ σημαντικό να το σκεφτεί κανείς. Νταΐ. Το θα μου κάνεις τον Νταΐ είναι θα μου έρθει ο αδερφός της μάνας εδώ να μου ζητάει έτσι, για κοινωνίες εξαιρετικά πατριαρχικές. Εμείς λοιπόν έχουμε αυτό το αμφιπλευρικό σύστημα. Και ενώ δεν υπήρχαν αποδείξεις επιστημονικές ή στοιχεία περί σπερματοζωαρίων ή οαρίων, τα οποία ολοκληρώθηκε, ας πούμε, όλο αυτό το πράγμα το 19ο αιώνα, από πάρα πολύ παλιά ήταν σαφές ότι ένας πατέρας, μια μητέρα, μια πράξη συνουσίας οδηγούν στην κάθε εγκυμοσύνη, ήταν μέρος αυτής της χιλιετούς παράδοσης πριν ανακαλυφθούν τα σπερματοζωάρια, το οάριο και περιγραφή, ας πούμε, όπως ξέρουμε τώρα, αυτή η θεωρία της αναπαραγωγής. Οφείλεται δηλαδή πάνω στο υπάρχον αυτό ήδη σύστημα συγγένειας, το οποίο εμπλεκόταν και με διαδικασίες διαδοχής και μεταβίβασης της κληρονομιάς. Ποιος κληρονομητή? Γιατί άμα δεν είσαι καθόλου συγγενής με κάποιον, δεν κληρονομείς προφανώς. Για τον ενσώματο κόσμο είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ας πούμε η παράγραφη του άρθρου, αλλά είναι υποκεφαλαιάκια μέσα σε αυτό το μικρό βιβλίο. Οι συμβολικές χρήσεις λοιπόν του ανθρώπινου σώματος στο μη δυτικό κόσμο είναι να εξημερώνει τους χώρους στους οποίους κατοικεί ο άνθρωπος. Οι Ινδιάνοι και ο Λαχουάγια των Άνδεων κατανοούν τα σώματά τους με όρους του βουνού και αντιλαμβάνονται το βουνό με όρους της δικής τους ανατομίας. Το ανθρώπινο σώμα και το βουνό αποτελείται από αλληλένδετα μέρη. Η ασθένεια προκαλείται από διαταραχές μεταξύ των ανθρώπων και της γης, ειδικά μεταξύ κατοίκων διαφορετικών τμήματων του βουνού. Το κεφάλι, κορυφή του βουνού, η καρδιά, κεντρικό χωριό ή τα πόδια, οι πρόποδες του βουνού. Οι θεραπευτές θεραπεύουν συγκεντρώνοντας τους διάφορους κατοίκους για να ταΐσουν το βουνό και να αποκαταστήσουν την ολότητα και την ευημερία που διαταράχθηκε. Είμαι το ίδιο με το βουνό, λέει ο θεραπευτής. Εκεί είναι και
η διάσημη, ας πούμε, λέξη πατσαμάμα φροντίζει το βουνό το σώμα μου και πρέπει να δώσω τροφή και ποτό να φάει και να πιει η πατσαμάμα, η μητέρα γη στους πολιτισμούς των Άνδεων. Αυτό μας φέρνει πάρα πολύ κοντά βέβαια τώρα να αναστοχαστούμε πάνω στην κλιματική αλλαγή κτλ. Ναι. Επομένως, ίσως η πιο περίτεχνη χρήση του σώματος σε ηθαγενή κοσμολογία προέρχεται από τους Ντογκόν του Δυτικού Σουδάν. Υπάρχει ένα διάσημο βιβλίο, «Συζητήσεις με τον Ογκοτεμελή», του Μαρσέλ Γκριόλ, που έκανε την ανθρωπολογική του έρευνα εκεί, αλλά δεν έκατσε να γράψει ως οι Άγγλοι ανθρωπολόγοι, κάτσε να σου πω τι σκέφτονται αυτοί και ποιοι είναι. Έχει τις ομιλίες με τον Ογκοτεμελή, είναι δηλαδή γραμμένο ένα βιβλίο σε 2 φωνές. Ο Ογκοτεμελή, λοιπόν, ο σοφός του χωριού, το χωριό πρέπει να εκτείνεται από βορρά προς νότο, σαν το σώμα ενός ανθρώπου ξαπλωμένο ανάσκελα. Το κεφάλι είναι το σπίτι των συμβουλίων, χτισμένο στην κεντρική πλατεία. Ανατολικά και δυτικά είναι οι καλύβες των εμήνων, που είναι στρογγυλές αμήτρες και αντιπροσωπεύουν τα χέρια του χωριού. Η σωματική μεταφορά διαποτίζει επίσης και το εσωτερικό του σπιτιού. Στη δυτική βιοιατρική, η αρρώστια εδρεύει είτε στο σώμα είτε στο ψυχισμό. Οι κοινωνικές σχέσεις αντιμετωπίζονται ως κερματισμένες, τμηματικές και περιστασιακές, γενικά ως ανεξάρτητες από την υγεία ή την αρρώστια. Στις άλλες κοινωνίες, το σώμα αντιμετωπίζεται σαν μια ενιαία, αναπόσπαστη όψη του εαυτού και των κοινωνικών του σχέσεων. Εξαρτάται και επηρεάζεται άμεσα από τα αισθήματα, τις επιθυμίες και τις πράξεις των άλλων, περιλαμβανομένων πνευμάτων και νεκρών προγόνων. Το σώμα δεν κατανοείται σαν μια τεράστια και περίπλοκη μηχανή, αλλά μάλλον σαν ένας μικρόκοσμος του σύμπαντος. Ωστόσο, η διχοτομία ψυχής-σώματος και η σωματική αποξένωση που χαρακτηρίζουν τη σύγχρονη κοινωνία συνδέονται επίσης με τους καπιταλιστικούς τρόπους παραγωγής, στους οποίους χειρονακτική και διανοητική εργασία διαχωρίζονται και ιεραρχούνται. Όπως λέει ο Τόμψον, αντιδιαστέλει το βιομηχανικό εργάτη, το οποίο εργασία αποσπάται, κατά μικρά καταμετρούμενα τμήματα, στον κτηνοτρόφο στους Νούερ της Αφρικής, για τον οποίο ο καθημερινός χρόνος υπολογίζεται σύμφωνα με το ρολόι του κοπαδιού. Μην πάμε μακριά, πώς ήταν οι μπαρμπάδες μας και οι παππούδες μας στα χωριά μας. Και τέλος, το πολιτικό σώμα. Τα έχει πει όλα αυτά για να φτάσει εκεί. Οι πολιτισμοί είναι πειθαρχικά συστήματα που παρέχουν κώδικες και κοινωνικά σενάρια για την εξημέρωση του ατομικού σώματος, σύμφωνα με τις ανάγκες της κοινωνικής και πολιτικής τάξης. Η Μέρι Ντάγκλας υποστηρίζει ότι όταν μια κοινότητα βιώνει τον εαυτό της ως απειλούμενη, θα απαντήσει κλείνοντας τα στόμια εισόδου του κινδύνου. Μπορούμε να φτάσουμε να σκεφτούμε, ας πούμε, από νηστείες ή αποχή από σεξουαλική πράξη, στόμια, ας πούμε, ή να σκεφτούμε κλείσιμο συνόρων ή αποκλεισμό άλλων που θεωρούνται επικίνδυνοι για την τάξη αυτή. Το πολιτικό σώμα εξομοιώνεται με το ανθρώπινο σώμα, στο οποίο ό,τι βρίσκεται μέσα είναι καλό και ό,τι το έξω είναι κακό. Το πολιτικό σώμα στην απειλή επίθεσης είναι ευάλωτο. Ζητούνται εκενώσεις προδοτών και κοινωνικών παρεκκλινόντων. Ενώ η ατομική υγιεινή επικεντρώνεται στην ίαση του σώματος. Στο πλαίσιο μιας ταχαίως εκβιομηχάνησης της αγοράς στην Γκάνα, οι κατηγορίες για μαγκανία, δηλαδή το ότι θέλουν το κακό σου οι άλλοι, μπορούν να εκφράσουν ανησυχίες για κοινωνικές αντιφάσεις που εισήγαγε ο καπιταλισμός. Ως εκ τούτου, αυτές οι κατηγόριες απευθύνονταν σε άτομα και οικογένειες που προσπαθώντας να πετύχουν στο νέο σύστημα, να πετύχουν οικονομικά, εμφανίστηκαν πιο ανταγωνιστικές, άπλιστες και ατομιστικές στις κοινωνικές τους σχέσεις. Ενώ αυτό μπορεί να θεωρηθεί κατηγορίες από το φθόνο των μη πετυχημένων, ο Μάλινγκς υποστηρίζει ότι οι κατηγορίες για μαγεία
είναι ενσωματωμένη έκφραση αντίστασης στη διάβρωση των παραδοσιακών κοινωνικών αξιών, οι οποίες αξίες βασίζονται στην αμοιβαιότητα, το μοίρασμα και την οικογένεια και την πίστη στην κοινότητα. Ο Μάλινγκς φυσικά δεν υποστηρίζει ότι η μαγεία και η μαγκανία είναι μοναδικές για καπιταλιστικές, κοινωνικές και οικονομικές μορφοποίησεις. Απλώς λέει ότι στο πλαίσιο της αυξανόμενης εμπορευματοποίησης της ανθρώπινης ζωής, οι κατηγορίες για μαγκανία παραπέμπουν στις κοινωνικές τρευλώσεις και την ασθένεια στο πολιτικό σώμα, όπως το έχει δημιουργήσει ο καπιταλισμός. Το περιεχόμενο ποιο είναι δηλαδή. Η μαγκανία παραμένει. Λοιπόν, τώρα, 47-48, sorry, και τελειώνουμε. Δεν θα διαρκέσει τόσο πολύ η παρουσίαση των άλλων, απλώς θεωρώ πάρα πολύ σημαντική την ύπαρξη αυτού του βιβλίου για την έκδοση των άλλων. Τώρα, τι ήθελα να πω στη σελίδα 47. Στο δικό μας τον ολοένα υγιεινιστικό και μονικό με το σώμα πολιτισμό, το πολιτικός ορθό σώμα και στα δύο φύλλα είναι η λεπτή, δυνατή, ανδρογυνική και δεμένη φιγούρα μέσω της οποίας εκδηλώνονται οι πυρηνικές πολιτισμικές αξίες ποιες? Της αυτονομίας, της αντοχής, της ανταγωνιστικότητας, της νεότητας και του αυτοελέγχου. Στις Ηνωμένες Πολιτείες η υγεία αντιμετωπίζεται όλο και περισσότερο σαν μια κατάκτηση, παρά σαν μια δεδομένη κατάσταση και υπάρχει απέτηση από το άτομο να δουλέψει σκληρά για να είναι δυνατό, γυμνασμένο και υγιές. Η αρρώστια αποδίδεται μάλλον στην αποτυχία, το πάχος και η κατάρρευση αποδίδεται μάλλον στην αποτυχία του ατόμου να ζήσει σωστά. Στη συμπεριφορά τους και στην ιδεολογία τους, τα κινήματα αυτοβοήθειας και σκληραγωγίας, είναι η μετάφραση για τη λέξη fitness, αρθρώνεται ένα ήθος μιλιταριστικό και κοινωνιοδαρβινιστικό. Ο γρήγορος και ο ανθεκτικός κερδίζει. Ο παχής και ο πλαδαρός χάνει και ξεπέφτει από το ανθρώπινο είδος. Αντί για το δυνατό, αθλητικό, πολιτικός και οικονομικός ορθό σώμα, αντί για δυνατό και αθλητικό, το πολιτικός και οικονομικός ορθό σώμα μπορεί να συνεπάγεται και αλόκοτες παραμορφώσεις. Να μην πούμε για τα δεμένα πόδια των Κινέζων ή την φυσική ασθενικότητα των ρομαντικών, αλλά θα πούμε κάτι που μας αφορά πάρα πολύ. Το διπλό αδιέξοδο, ο διπλός δεσμός, το διπλό μήνυμα, το double bind δηλαδή, της εντολής, να έχει κάποιος και κάποια, πολύ κάποια, αυτοέλεγχο, να είναι σκληραγωγημένος και παραγωγικός και την ίδια στιγμή ένας τριφυλός καταναλωτής που επιδιώκει την απόλαυση, είναι ιδιαίτερα καταστροφικό για την αυτοεικόνα της σύγχρονης γυναίκας. Πώς μπορεί δηλαδή να είσαι ασκητική και πειθαρχημένη για να μην τρως και να γυμνάζεσαι και συγχρόνως να αφήνεις έναν ελεύθερο εαυτό στο anything goes. Επομένως, είναι αναγκασμένη να ταλαντεύεται συνεχώς ανάμεσα σε φάσεις ανεξέλεγκτου φαγητού, ποτού και ναρκωτικών, γιατί αυτή είναι η επιταγή και η μόδα, και σε φάσεις άθλησης, καθάρσεων και εμετού. Καταλαβαίνουμε λοιπόν τις κοινωνικές συνιστώσεις της βουλημίας και της ανορεξίας. Οι πολιτισμοί λοιπόν, οι κοινωνίες, είναι πειθαρχικά συστήματα που παρέχουν κώδικες και κοινωνικά σενάρια για την εξημέρωση του ατομικού σώματος σύμφωνα με τις ανάγκες της κοινωνικής και της πολιτικής τάξης. Γίνεται εκτενής αναφορά στο Φουκώ, αλλά νομίζω αυτό δεν περιμένετε από μένα να το ακούσετε.
Ριζικές αλλαγές στην οργάνωση του κοινωνικού και δημόσιου βίου στις ανεπτυγμένες βιομηχανικές κοινωνίες, περιλαμβανομένης της εξαφάνισης των παραδοσιακών πολιτισμικών ιδιωμάτων για την έκφραση της ατομικής και συλλογικής δυσφορίας, αυτά που έχουν εξαφανιστεί είναι η μαγεία, η μαγκανία, τα τελετουργικά αντιστροφής, π.χ. καρναβάλι, και η παρενδυσία, έχουν εξαφανιστεί αυτά στις δικές μας κοινωνίες, έχουν επιτρέψει στην ιατρική και την ψυχιατρική να αναλάβουν έναν ηγεμονικό ρόλο στη διαμόρφωση και τη διαχείριση της ανθρώπινης δυστυχίας. Τα εχθρικά, τα αρνητικά και εχθρικά συναισθήματα μεταμορφώνονται από γιατρούς και ψυχίατρους σε συμπτώματα νέων ασθενειών, όπως το προεμινορροϊκό σύνδρομο ή η διαταραχή διάσπασης προσοχής. Με αυτόν τον τρόπο, αρνητικά κοινωνικά συναισθήματα, όπως η θηλυκή οργή και η πλήξη ή οι σχολικές φοβίες των παιδιών, αναπλάθονται ως ατομικές παθολογίες και συμπτώματα, παρά ως κάποιοι κοινωνικά σημαίνοντες δείκτες. Σε αυτή τη διαδικασία, ο ρόλος των γιατρών, των κοινωνικών λειτουργών, των ψυχιάτρων και των εγκληματολόγων, ως μεσολαβητών της κοινωνικής συνένεσης, είναι κεντρικός. Εδώ νομίζω ότι είναι και το πάρα πολύ μεγάλο βάρος, ας πούμε, που έχει το βιβλίο αυτό και που ευτυχώς είναι μικρό για να αγοραστεί, αλλά δεν ξέρετε τι σας περιμένει. Δηλαδή, μικρό, αλλά πραγματικά... Όπως υποδείκνει ο Χόπερ, ο γιατρός και άλλοι κοινωνικοί μεσολαβητές είναι προδιατεθειμένος να παραβλέπει την κρυφή αγανάκτηση των αρρώστων. Προδιατεθειμένος είναι προετοιμασμένος. Το ιατρικό βλέμμα είναι λοιπόν ένα ελεγκτικό βλέμμα, μέσω του οποίου οι ενεργητικές, παρότι κρυφές, μορφές διαμαρτυρίας του αρρώστου μεταμορφώνονται σε παθητικές πράξεις κατάρρευσης. Εκείνο που εμείς βλέπουμε είναι η χρησιμότητα την οποία έχει για το πολιτικό σώμα, για το εξημερωμένο, παραγόμενο από την κοινωνία μας παραγωγικό σώμα, το φιλτράρισμα στο ιδίωμα της αρρώστιας. Το φιλτράρισμα δηλαδή μέσα από το λόγο περί αρρώστιας, όλο και περισσότερης ανθρώπινης ανησυχίας, δυσαρέσκειας, ανικανοποίητης επιθυμίας και διαμαρτυρίας, που να μπορεί να ελεγχθεί με ασφάλεια από τους γιατρούς μεσολαβητές. Λοιπόν, ναι. Συγκίνηση, μεσολαβήτρια... Ναι. Λοιπόν, η μεσολαβήτρια των τριών σωμάτων, υπάρχει κάποια λύση, εν πάση περιπτώσει, σε όλο αυτό, δεν είναι τόσο μαύρο. Μια ανθρωπολογία του σώματος κατά ανάγκη συνεπάγεται μια θεωρία των συγκινήσεων. Θα το... emotions. Θα το λέγαμε κάποτε, θα το λέγαμε παλιότερα, συναισθήματα, αλλά επειδή είναι και το affect μαζί, κοιτάμε λίγο, με τη μετάφραση υπάρχει ένα θέμα, τέλος πάντων, συγκίνηση, emotion, πιάνει μέσα, έχει μέσα τη λέξη συγκίνηση. Οι συγκινήσεις επηρεάζουν, affect δηλαδή, εκεί είναι αυτό που σε απλά αγγλικά θα μεταφράζαμε και ως συναίσθημα, επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο το σώμα, η αρρώστια και ο πόνος βιώνονται και προβάλλονται σε εικόνες του λειτουργικού ή δυσλειτουργικού, κοινωνικού και πολιτικού σώματος. Τείνουμε να αναρωτιόμαστε, μαζί με τον Γκίρτς, που σας ανέφερα προηγουμένως, κατά πόσο η αδίποτε έκφραση ανθρώπινης συγκίνησης και αισθήματος, δημόσια ή ιδιωτική, ατομική ή συλλογική, κατεσταλμένη ή εκρηκτικά εκφραζόμενη, είναι ποτέ ανεξάρτητη από την πολιτισμική της κατασκευή. Η πιο ακραία διατύπωση της θέσης του Γκίρτς, την οποία συμμερίζονται πολλοί από τους νεότερους ψυχολογικούς και ιατρικούς ανθρωπολόγους, είναι ότι χωρίς τον πολιτισμό απλώς δεν θα ξέραμε πώς νιώθουμε. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Το βιβλίο θα το πάρετε. Εντάξει, είναι μικρό στο μάτι. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα πάρα πολύ βαρύ πυροβολικό. Ως άρθρο κυκλοφορούσε στις βιβλιογραφίες της ανθρωπολογίας. Το έχεις διαβάσει, Δημήτρη?
Ήταν στα αγγλικά, λοιπόν, θα το πάρεις τώρα. Τώρα, αυτό το βιβλίο προϋποθέτει την κυκλοφορία των άλλων δύο. Τι χρειάζεται δηλαδή. Τι τώρα μας είπε για τη μαγκανία και τη μαγεία και τα ακούσαμε όλα αυτά και τι πρέπει να κάνουμε τώρα εμείς, που να σας πω ότι και σε εμάς, τους ανθρωπολόγους, τέτοια βιβλία, ας πούμε, δεν κυκλοφορούν πολύ στην πραγματικότητα. Δηλαδή δεν λέμε στα παιδιά, πάρ' το, διάβασέ το, έχεις από εδώ να πεις αυτό. Απλά σε φροντιστηριακά μαθήματα λέμε, ας δούμε και κανένα πολύ παλιό πρωτότυπο κείμενο, μιας και έχουμε χρόνο. Λοιπόν, ένα τέτοιο βιβλίο είναι αυτό. Παρότι ελάχιστα αναφέρεται λοιπόν αυτός ο πρωτοανθρωπολόγος, ο William Hals Rivers. Υπήρξε από τους ιδρυτές της Βρετανικής ανθρωπολογίας. Ο πιο γνωστός είναι ο Μαλινόφσκι, αυτόν θεωρούμε, έτσι. Νευρολόγος, ψυχολόγος, ανθρωπολόγος και ψυχίατρος, στην εποχή του είχε τη φήμη του Άγγλου Φρόιντ. Και για τον οποίο ο Μαλινόφσκι έλεγε ότι θα έπρεπε να είναι ο Άγιος της Επιτόπιας. Από το 1898 στο 1915 υπήρξε ανθρωπολόγος. Πριν και μετά ήταν γιατρός και ψυχολόγος. Αυτό το μετά κράτησε λίγο, γιατί το 1922 πεθαίνει. Αυτά τα χρόνια όμως η αυξανόμενη ενασχόλησή του με την ψυχολογία και την ψυχανάλυση σε συνδυασμό με τα ανθρωπολογικά του ενδιαφέροντα τον οδήγησε σε ένα πλούσιο στοχασμό αναφορικά με τις σχέσεις των δύο επιστημονικών πεδίων. Ο οποίος εκ των υστέρων μας φαίνεται προδρομικός για τους κλάδους της ιατρικής ανθρωπολογίας ή εθνοϊατρικής. Εθνοϊατρική δεν έχει να κάνει με το έθνος. Θα μπορούσαν αυτό που λέμε εθνοτικό, δηλαδή των μικρών άλλων ομάδων. Επιστημολογίες, επιστημονικά συστήματα. Ένας γαλλικός όρος που κυκλοφόρησε ήταν το ethnoscience, εθνοεπιστήμη. Δίνει στον άλλο δηλαδή το δικαίωμα να έχει μία κοσμολογία συνεκτική και όχι παράλογη. Της εθνοψυχιατρικής λοιπόν και της εθνοψυχανάλυσης. Τις χρονιές 1915 και 1916 έδωσε 4 διαλέξεις στο Βασιλικό Κολέγιο των Ιατρών με υλικό από τις επιτόπιες έρευνές του στη Μελανησία και με θέμα τις σχέσεις της πρωτόγονης ιατρικής, της ίασης δηλαδή, με τη μαγεία και τη θρησκεία. Εκεί προτείνει για πρώτη φορά την ταύτιση της τελετουργικής θεραπευτικής με την ψυχοθεραπεία. Είναι στην καρδιά της ανατροπής των θεωριών του εξελικτισμού με τη θεωρία της διάχυσης που έρχεται από την αμερικάνικη ανθρωπολογία του Μπόας. Είναι η απάντηση στον εξελικτισμό. Ότι δεν είναι από κάπου που ξεκινάνε και γίνονται, γιατί αλλιώς κι εμείς, γιατί πήραμε ας πούμε από άλλους μεγάλους πολιτισμούς. Δεν μας συμφέρει. Οπότε λέει ο Μπόας, σε πολλές διαφορετικές περιοχές και υπήρχαν κινήσεις των ανθρώπων. Αυτό είναι μια τομή επιστημολογική πολιτική. Οι μη ληστικές, λοιπόν, 148. Εδώ δεν είναι πολλά, βλέπεις ότι ξεκινάω από τη σελίδα 148, καλά τα πάμε. Λοιπόν, σε εμάς, στο βαθμό που τα γεγονότα δεν αποδίδονταν πλέον σε πνευματικά όντα ή σε άμεση ανθρώπινη υπετιότητα, ή θρησκεία δηλαδή, ή μαγκανία, πιστεύτηκε πως οφείλονταν σε υλικούς παράγοντες για τις δικές μας ιατρικές. Οι παράγοντες που υποτέθηκε ότι δρούν για την πρόκληση της ασθένειας υπήρξαν κυρίως 2 ειδών στην ιστορία της ιατρικής. Σε λαούς οι οποίοι ήταν ιδιαίτερα επηρεασμένοι από δοξασίες αναφορικά με τα ζώα, αυτός ο κλάδος της δημιουργίας είχε προέχουσα θέση στις θεωρίες τους για την πρόκληση της ασθένειας. Θα σκέφτεστε τώρα ποιοι εξωτικοί τύποι είναι αυτοί, έτσι. Αλλού, η πρόδειλη σχέση του αίματος με τη ζωή οδήγησε στην πεποίθηση ότι η ασθένεια οφείλεται κυρίως στην αλλοιωμένη κατάσταση τούτου του υγρού και αυτή η πεποίθηση αποτέλεσε την αφετηρία της χημικής με ύψιλον παθολογίας που επί τόσους αιώνες υπήρξε η βάση της ιατρικής.
Η έκπληξη έρχεται αμέσως παρακάτω. Οι δύο μεγάλες εξελίξεις της εποχής μας στην ιατρική ακολούθησαν τις δύο αυτές κύριες γραμμές των πρώιμων πεποιθήσεων. Τα σκουλίκια και τα φίδια της άγριας ιατρικής αντικαταστάθηκαν από τους μικροσκοπικούς και υπερμικροσκοπικούς οργανισμούς της μικροβιακής θεωρίας της νόσου, ενώ τη θέση των παλαιών χυμών πήρε η αλλίωση της ορθής αναλογίας των εσωτερικών εκρήσεων, ορμονών, που φτάνει σήμερα να αναγνωρίζεται ως άμεση αιτία τόσων πολλών παθολογικών καταστάσεων. Κάνε μία εξέταση αίματος. Οι μη ηλιστικές θεραπευτικές παραδόσεις άλλοτε συνδυάζονται με θρησκευτικές τελετουργίες, άλλοτε με μαγεία και μαγκανία. Η διαφορά είναι ότι εφόσον έχουμε επίκληση σε ανώτερα όντα, τις αναγνωρίζουμε ως θρησκευτικές αυτές τις θεραπείες. Ενώ όταν η αιτιολογία της ασθένειας όσο και η προσδοκία της θεραπείας δεν εμπλέκουν ανώτερα όντα, αυτές οι τελετουργίες θεωρούνται μαγικές. Ναι. Στην προσπάθειά του να πείσει για τη συμμετοχή του ψυχικού παράγοντα στην αποτελεσματικότητα της θεραπείας, ο Ρίβερς επικαλείται τη διαδικασία ύπνωσης της συνδικής ιατρικής και κυρίως του βασικού μηχανισμού που είναι η υποβολή στην πρόκληση και στη θεραπεία της ασθένειας. Είναι ωστόσο αναγκαίο να διαχωρίσουμε την πρόκληση και τη θεραπεία της ασθένειας χάρη σε παράγοντες που ενεργούν μέσω του ψυχισμού από τη γνώση ότι τα χρησιμοποιούμενα μέτρα δρούν με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, δεν είναι μία λύση να λέμε «έλα τώρα θα σου κάνω υπνοτισμό και έλα να υποβληθείς και το ξέρουμε και οι δύο». Είναι αυτό που λέει ότι είναι η αποτελεσματικότητα των τσαρλατάνων που δεν ξέρουν ότι λειτουργεί, έρχεται η ίαση με την υποβολή. Και είναι και αυτό που θα λέγαμε, αν δεν θεωρητικοποιούμε πολύ πριν πάμε στο ψυχαναλυτικό διβάνι, είναι η μεταβίβαση, η οποία είναι απαραίτητη, η οποία, τέλος πάντων, οι περιπέτειές της, λοιπόν, σε μια ψυχαναλυτική θεραπεία είναι πολλές και ο λόγος περί αυτών και στη σελίδα 162. Ναι, αυτό. Η μεγαλύτερη απόδειξη για τη συνύπαρξη του ψυχικού με το σωματικό, μιλάμε τώρα για αρχές του 20ου αιώνα. Είναι από τους βετεράνους της Ρωσο-Ιαπωνικής σύγκρουσης, όπου ακόμα και εμφανώς σωματικοί κλονισμοί είχαν την πηγή τους σε καθαρά ψυχική διαταραχή από το πεδίο της μάχης, η οποία έπρεπε να ανασυρθεί από τη μνήμη και τότε να θεραπευτεί το σωματικό σύμπτωμα. Στο κεφάλαιο 6, με τίτλο «Κοινωνιολογία και ψυχολογία», η μελέτη των συναισθημάτων και εδώ αποδεικνύει την πολιτισμική κοινωνική κατασκευή τους, γιατί συγκεκριμένες πολιτισμικές αντιδράσεις απέναντι σε συγκεκριμένα γεγονότα τον πείθουν για την κοινωνική γένεση του ψυχικού, με τα συναισθήματα ως όχημα. Σημαντικό είναι το παράδειγμα της εκδίκησης στις σελίδες 175, 176, 177, να το διαβάσετε, όπου επιδρομές μετά την κλοπή γυναικών ή μετά από ένα φωνικό σε άλλες φυλές θεωρούνται αιματηρές βεντέτες ή αιματηρή εκδίκηση. Και εκεί λέει ο Ρίβερς, και ποιος σου λέει ότι πίσω από την βεντέτα είναι η εκδίκηση και πώς την εννοείς την εκδίκηση? Το συναίσθημα της εκδίκησης, αυτό που εμείς νιώθουμε ως εκδίκηση. Αντί λοιπόν να ρωτάμε πώς μπορούμε να εξηγήσουμε την αιματηρή βεντέτα χωρίς εκδίκηση, θα ρωτούσα μάλλον, πώς μπορούμε να εξηγήσουμε την εκδίκηση χωρίς μια γνώση της αιματηρής βεντέτας? Πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τις λειτουργίες του ανθρώπινου ψυχισμού χωρίς μια γνώση του κοινωνικού πλαισίου, γιατί εμείς έτσι την εξηγούμε την εκδίκηση. Πώς μπορούμε να την εξηγήσουμε χωρίς μια γνώση του κοινωνικού πλαισίου που πρέπει να έχει παίξει τόσο μεγάλο ρόλο στον καθορισμό των αισθημάτων και των απόψεων της ανθρωπότητας? Και ενώ το θρησκευτικό τελετουργικό μπορεί να προσφέρει καθαρτική
αναπαράσταση, ας πούμε, του προβλήματος και συνακόλουθη εξηλαίωση αποθυμένων παρορμήσεων, το κίνητρο της απόθυσης πρέπει να συζητηθεί όχι σε μια υποτιθέμενη πρωταρχική ενοχή, αλλά στην ιστορική εξέλιξη ιδιαίτερων πολιτισμών. Εδώ λοιπόν έκανα ένα αριστοτεχνικό πέρασμα, γιατί δεν είναι του Rivers αυτή η φράση, είναι του Κάρντινερ, για τον οποίο έχει γράψει ο Μάνσον. Μας φέρνει λοιπόν στο βιβλίο αυτό, παρουσιάζει αυτό το βιβλίο, λοιπόν το τρίτο βιβλίο, η ψυχοδυναμική του πολιτισμού, παρουσιάζεται μια ιστορική ανακατασκευή των συνεχειών και αλλαγών κατεύθυνσης κατά τη σεμιναριακή συνεργασία του Κάρντινερ με ανθρωπολόγους μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο των νεοφροηδικών συγκλήσεων με τις κοινωνικές επιστήμες ανάμεσα στους δύο παγκόσμιους πολέμους. Τη δεκαετία του 30, το ταραγμένο κύμα του πολιτικού αναβρασμού και οικονομική αστάθεια προκάλεσαν ένα εντατικό ενδιαφέρον για τις δυνατότητες της φροηδικής ψυχολογίας να λύσει τα ενίγματα της κοινωνικής ζωής. Η άνοδος του φασισμού, ας πούμε, το θέμα των Εβραίων. Ο επικείμενος παγκόσμιος πόλεμος, αποτέλεσμα μιλιταριστικού φασισμού και ξενοφοβικού εθνικισμού, σε συνδυασμό με τον ανορθολογισμό της ευρωπαϊκής πολιτικής, απαιτούσε ερμηνευτικές ικανότητες ψυχιάτρων όσο και κοινωνιολόγων. Και ενώ αρκετοί ανθρωπολόγοι στις δεκαετίες του 30 και του 40 ενσωμάτωναν επιλεκτικά στοιχεία της φροηδικής θεωρίας στις μελέτες για την αλληλεπίδραση πολιτισμού και προσωπικότητας, εμείς ξέρουμε την Μάργαρετ Μίντ και τη Ρουθ Μπένεντικτ και συχνά νομίζω βαριόμαστε όταν ασχολιόμαστε με αυτό το θέμα, ο ψυχαναλυτής Άμπραμ Κάρντινερ, που δεν τον ξέρουμε και δεν τον βάζουμε στις βιβλιογραφίες, υπερεύει οτεριστικά τα όρια των επιστημών, επιδιώκοντας μια αυθεντική ψυχοπολιτισμική σύνθεση. Ψυχαναλυμένος από το Φρόιντ και φοιτητής του Μπόας, του ιδρυτή δηλαδή της Αμερικάνικης πολιτισμικής ανθρωπολογίας, διευκόλυνε συνεργασίες και με το Λίντον και με την Μπένεντικτ. Το 1933, στο διεπιστημονικό σεμινάριο με ανθρωπολόγους, ανοίγει το δρόμο για την ενσωμάτωση ψυχαναλυτικών ενιών στην ανθρωπολογία με όρους ψυχολογίας του εγώ. Ανέπτυξε την ψυχοδυναμική θεωρία της προσαρμογής, εκεί όπως λέει και ο Φώτης, αλλού έρχεται από την παράδοση του Τάλκοτ Πάρσονς με το πρόταγμα πώς θα προσαρμοστούμε καλύτερα στο χάος αυτό που ζούμε, τέλος πάντων, όχι να το ανατρέψουμε όμως, χωρίς κριτική προσέγγιση του, με έρευνα στις τραυματικές νευρώσεις, απογοητευμένος από τη θεωρία για τη λίμπιντο του Φρόιντ, διότι δεν μπορούσε να του λύσει το θέμα του μεταπολεμικού, το μετατραυματικό, ας πούμε, στρες. Το 1921 πάει στη Βιέννη, ψυχαναλύεται από το Φρόιντ για 6 μήνες. Μετά την επιστροφή του στη Νέα Υόρκη, άρχισε τη δική του κλινική ψυχιατρική μελέτη και θεραπεία νοσηλευομένων βετεράνων που έπασχαν από πολεμικές νευρώσεις. Εστίασε στις αισθησιοκινητικές της λειτουργίες ως ρήξη των σχέσεων ανάμεσα στο εγώ και το περιβάλλον που είχε ο βετεράνος και που εκφραζόταν με τη συστολή των λειτουργιών του εγώ, ψυχική δηλαδή, σαν απάντηση προσαρμογής στην τραυματική εμπειρία. Αυτό θα το βρούμε μέσα στο μικρό βιβλίο, αλλά το στηρίζει, αντλούν από εκεί. Ως αμυντικός χειρισμός απέναντι σε κατακλυσμιά τραυματικά ερεθίσματα, συνειδητοποιούσε ο Κάρντινερ, αυτή η προσαρμοστική διαδικασία είναι ανάλογη με την παλινδρόμηση σε προημότερα στάδια της νηπιακής διαχείρισης. Το πιο σημαντικό για τη θεωρητική ανάπτυξη της νεοφροηδικής ανθρωπολογίας, η δεκαετία έρευνας του Κάρντινερ πάνω στις προσαρμοστικές τροπικότητες, τους τρόπους δηλαδή, που προσαρμοζόταν το εγώ ως αντίδραση στο τραύμα του πεδίου της μάχης, έθεσε τα θεμέλια για τις διατυπώσεις του αναφορικά με την οντογενετική ανάπτυξη, πώς δηλαδή στη διάρκεια ζωής του ανθρώπου αναπτύσσεται η βασική δομή προσωπικότητας στο πλαίσιο του πολιτισμού. Αυτή είναι δηλαδή η μεγάλη του συμβολή πάνω σε αυτό το δίστρατο, πάνω σε αυτή τη συνάντηση των επιστημολογιών
της ψυχανάλυσης και της ανθρωπολογίας. Λοιπόν, και εδώ θα ήθελα παραδείγματα να πω. Ψυχίατροι λοιπόν όλων των πεποιθήσεων έδειχναν πως υπήρχε νόημα στις πλέον χαοτικές και φαινομενικώς αντιπροσαρμοστικές συμπεριφορές των ψυχικώς ασθενών. Αυτό έκρουε μια ευαίσθητη χορδή του ανθρωπολόγου, γιατί και αυτός ήταν αφιερωμένος στην προσπάθεια να δείξει ότι φαινομενικώς αλόκοτα πρότυπα των μη δυτικών κοινωνιών επιτελούσαν τις ίδιες βασικές λειτουργίες με τα οικεία μας έθιμα. Επέμεναν δηλαδή και οι δύο ότι η παράδοξη συμπεριφορά είχε σημασία στην εσωτερική οικονομία και του ατόμου, η ψυχανάλυση, και του πολιτισμού, η ανθρωπολογία. Οι οικουμενικές αξιώσεις όμως του Φρόιντ, περί απαράλλακτων ψυχοσεξουαλικών σταδίων και περί της παγκοσμιότητας του ειδιποδίου συμπλέγματος, στην ειδητοποίηση σύντομα ο Κάρντινερ μπορούσαν να τεθούν συστηματικά σε δοκιμασία, ιχνηλατώντας την ιδιαίτερη πορεία της ενδοψυχικής ανάπτυξης σε μια σειρά από διαφορετικούς πολιτισμούς. Πιο γνωστή ίσως είναι η διαμάχη του Μαλινόφσκι με το Φρόιντ πάνω σε αυτό. Συνεργάστηκε με την κόρα Ντιμπουά στο σεμινάριό του μετά το 1935, μια εισαγωγή στην ψυχαναλυτική κοινωνιολογία, και θα σας δώσω λίγα δείγματα δουλειάς πάνω στο πώς κάθε ιδιαίτερος πολιτισμός δημιουργεί διαφορετικές αξίες, διαφορετικές ανάγκες και ιδιάζουσες άμυνες ψυχικές. Η ιδιαιτερότητα κάθε πολιτισμού εξαρτάται από το ποιες παρορμήσεις διαλέγει να κάμψει. Όχι δηλαδή ότι δεν υπάρχουν παρορμήσεις, αλλά ποιες διαλέγει να κάμψει, πού μπαίνει το όριο δηλαδή της απαγόρευσης, το πώς τις κάμπτει, τι αντισταθμιστικά ωφέλη προσφέρει, ποιες είναι οι αμοιβές, οι συναισθηματικές, οι άλλες, το πώς διαχειρίζεται το στρες που προκαλούνται από τέτοιες καταστολές ανταμοιβών, ας πούμε, ή παρορμήσεων, ποιες οδούς εκτόνωσης ευνοεί και σαν αποτέλεσμα της όλης εικόνας, ποιες συγκινησιακές αξίες υπομορφή ιδεωδών, επιδιώξεων και σκοπών παρέχει. Αυτή δηλαδή είναι μία, ας πούμε, μετάφραση της φροηδικής θεωρίας πάνω στο πεδίο έρευνας των ανθρωπολόγων. Το πολιτισμικό πλαίσιο για τους ανταγωνισμούς κύρους είναι η ατομική ανασφάλεια. Το άγχος που γεννάει η έλλειψη προστασίας απαιτεί μια αντισταθμιστική διόγκωση του εγώ. Πού το βλέπει αυτό? Από τις μελέτες του Μπόας στους Κουακιούτλ, Ινδιάνοι του βορειοδυτικού μέρους της Αμερικής. Ο ζηλόφθονος ανταγωνισμός κυριαρχεί σε κοινωνίες όπου το άτομο αφήνεται απροστάτευτο, όπου οι εξαρτήσεις δεν αναγνωρίζονται ή τίθενται σοβαροί περιορισμοί σε μια τέτοια αναγνώριση των εξαρτήσεων. Συναισθηματικών, όχι των σχέσεων δηλαδή. Στους συνεργατικούς και μη ανταγωνιστικούς όμως άλλους Ινδιάνους ζούνι, ο δεσμός της αμοιβαίας εξάρτησης είναι κάτι που τονίζεται επιβεβαιώνοντας την ασφάλεια του ατόμου. Είναι μια κοινωνία στην οποία το άτομο προστατεύεται από αμοιβαίες εγγυήσεις ενάντια στην απομόνωση, την απειλή της φτώχειας, την απίσχνανση του εγώ, την ταπείνωση, το λοιμό και την έκθεση. Οπότε δεν χρειάζεται να προσφύγουν σε άλλα μέσα συμπλήρωσης της επικρατούσας ασφάλειας, στον πλούτο ή στο κύρος, όπως οι Κουακιούτλ. Το άγχος και η δυσπιστία του ενός προς τον άλλο αναπτύσσει ένα διαρκή φόβο για πνεύματα και τον απάνθρωπο τρόπο με τον οποίο μια κοινωνία, οι Τσούκτσι, αντιμετωπίζουν τους νεκρούς τους. Το συνηθέστερο άγχος είναι ο φόβος ότι θα καταβροχθιστούν. Και γνωρίζουμε από την αναλυτική εμπειρία ότι αυτό σημαίνει άγχος προκαλούμενο από ματαιωμένη εξάρτηση. Γι' αυτό κόβουν τους λαιμούς των νεκρών, για να μην μπορούν να επιστρέψουν, και αν επιστρέψουν, να επιστρέψουν ακέφαλοι.
στο τέλος, λοιπόν, οι παρατηρήσεις του τώρα από το πεδίο κάνει τον Γκάρντνερ να σκεφτεί ότι η πρώιμη πειθαρχία των σφικτήρων, δηλαδή εκεί που τα παιδιά γρήγορα πρέπει να μάθουν την προκτική πειθαρχία, υποδείκνει ο Γκάρντνερ, διαμόρφωνε το πρότυπο για την αναγκαστική ευσυνειδησία και υπακοή στην εξουσία στην όριμη ηλικία. Αρχίζει δηλαδή να κοιτάει την εκπαίδευση στη βρεφική ηλικία. Αυτό, πώς φτιάχνεται το μετέπειτα όριμο άτομο. Με τους όρους συγκρότησης του συστήματος ασφάλειας, υποστήριζε ότι η αναλογία των περιοριστικών προκτικών πειθαρχιών προς τις ανταμοιβές του στήθους εγγενίαζε ένα διαμορφωτικό ψυχικό συσχηματισμό που συνέδε την ακλόνητη υπακοή, γιατί θα φάει ξύλο άμα δεν συγκρατηθεί και αφοδεύσει στην πλάτη της μάνας του, το παιδάκι στην κοινωνία τάδε, με τη γονική προστασία που είναι ότι το στήθος το έχει μέχρι να το βαρεθεί. Αυτή η αμυντική προσαρμογή ενισχυόταν εν συνεχεία μέσα στο δεσμό πατέρα και γιου, με τη σταθερή του σχέση ανάμεσα σε υπακοή και ασφάλεια, πιστότητα και προστασία. Παίρνει δηλαδή τις δύο προσεγγίσεις της φροηδικής ψυχανάλυσης, στοματική και προκτική, και σε μία άλλη κοινωνία βλέπει πώς αυτά τα δύο λειτουργούν για τη δόμηση μιας βασικής δομής προσωπικότητας. Μια οργάνωση του εγώ, ναι, ωραία, τελειώνουμε. Με την αυξανόμενη οικονομική ανασφάλεια σε διάφορες κοινωνίες και την ανάδυση αυστηρών καταπιεστικών συστημάτων, η κακόβουλη μαγεία αυξήθηκε δραματικά, η κατοχή από πνεύματα αυξήθηκε σε συχνότητα και αγριότητα, καθώς τα προγονικά πνεύματα μεταβλήθηκαν σε κακά πνεύματα. Και ήτανε μέσα από όλα αυτά τα σεμινάρια, λοιπόν, που το εμφανίστηκε για πρώτη φορά η διαφοροποίηση ανάμεσα σε ό,τι ονομάζει θεμελιώδεις θεσμούς της παιδικής ηλικίας και παράγωγους δευτερογενείς θεσμούς, συγκεκριμένα ότι αυτοί οι πρώτοι θεσμοί είναι αποφασιστικοί για τη δημιουργία ενός ιδιάζοντος κοινωνικού προτύπου, αλλά ότι η θρησκεία και η λαϊκή παράδοση είναι παράγωγα του είδους της προσωπικότητας που είχε διαμορφωθεί από αυτό το πρώτο πρότυπο. Ο τόμος είχε τον τίτλο «Το άτομο και η κοινωνία του», η ψυχοδυναμική της πρωτόγονης κοινωνικής οργάνωσης. Μιλούσε για τον ιδιοπολιτισμικό σχηματισμό της προσωπικότητας και όταν πήγε στον εκδότη του, του είπε ότι, ξέρετε, αυτό το βιβλίο, έχετε κάνει μια πολύ σημαντική συμβολή με αυτό το βιβλίο, αλλά λυπάμαι, που πρέπει να σας πω ότι σε 10 χρόνια από τώρα θα είστε λησμονημένος. Δεν θα γίνετε διάσημος. Ο κόσμος θα το οικειοποιηθεί και θα λέει ότι το ήξερε από πάντα. Κάτι λοιπόν που από πάντα ήξερες και ξαφνικά το βλέπεις, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Οπότε, αυτά. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ναι, ναι, ωραία. Είμαι εντυπωσιασμένος από την παρουσίαση της Κατερίνας. Μας έκανε ένα πανεπιστημιακό μάθημα κοινωνικής ανθρωπολογίας που είναι η καλύτερη εισαγωγή που θα μπορούσε να υπάρξει για όποιον θα διαβάσει αυτά τα βιβλία. Διαφήμιση. Και διαφήμιση. Και διαφήμιση, εννοείται. Την ευχαριστούμε λοιπόν, όπως ευχαριστούμε και εγώ προσωπικά τους 3 εκδότες για την άψογη συνεργασία μας. Σημαντικό και αυτό μέσα στη βαρβαρότητα της αγοράς. Ευχαριστούμε το βιβλιοπωλείο Επιλέξει που μας φιλοξενεί και όλους εσάς βέβαια που κάνετε τον κόπο να έρθετε να μας ακούσετε. Δεν έχουν μείνει πολλά πράγματα να πω ύστερα από την παρουσίαση. Θέλω να πεις αυτό. Χτες με ρώτησε, προχθές με ρώτησε. Πόσο θα μιλήσεις? Του λέω, μωρέ, κάνα 4 20 λεπτό. Τόσο. Και μετά το βλέπα. Φούσκωνε. Δεν τον πάρω. Φούσκωνε. Δεν τον πάρω. Οπότε δεν το ήξερε.
Αυτό απαλλάσσει εμένα από πολλά καθήκοντα, οπότε θα σας πω μόνο πολύ λίγα λόγια για τις συνθήκες υπό τις οποίες έγιναν αυτές οι μεταφράσεις και για την απόβλεψη που λειτουργεί μέσα τους. Αυτή τη φοβερή τριετία που μόλις πέρασε, ζήσαμε μια πρωτοφανούς αγριότητας επίθεση σε ελευθερίες, κοινωνικά δικαιώματα, συνταγματικές και δημοκρατικές εγγυήσεις, που ήταν αδιανόητη μέχρι χτες και που οι δυτικές κοινωνίες άλλωστε δεν είχαν γνωρίσει από τα χρόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου τουλάχιστον. Και όλο αυτό έγινε με υγειονομικό πρόσχημα, έτσι, στο όνομα της προφύλαξης από μια υποτιθέμενη πανδημία, της οποίας η πραγματική έκταση και φωνικότητα ποτέ δεν τεκμηριώθηκαν. Από πού αρίστηκε νομιμότητα όλη αυτή η αδιανόητη πολιτική βία? Από το ιονή θεολογικό κύρος που απολαμβάνει στις κοινωνίες μας η επιστήμη γενικότερα και η ιατρική πιο ειδικά. Η δυτική ιατρική, όπως πρέπει να λέμε. Και θα εξηγήσω αμέσως γιατί. Η δυτική ιατρική αξιώνει να είναι μια θεραπευτική τέχνη. Ας μην συζητήσουμε τώρα τις διαφορές τέχνης και επιστήμης, θα μας πήγαινε πολύ μακριά. Μια θεραπευτική πρακτική, ας πούμε. Θεραπευτικές πρακτικές όμως η ανθρωπότητα έχει αναπτύξει πάρα πολλές και πολύ διαφορετικές μέσα στη μακραίωνη ιστορία της, και οι περισσότερες από αυτές όχι μόνο δεν μοιάζουν, αλλά είναι και αντίθετες ως προς τη σύλληψη, τη μέθοδο, την εφαρμογή προς τη δυτική ιατρική. Όμως ο νεότερος δυτικός κόσμος, όπως κάνει και σε όλους τους άλλους τομείς του πολιτισμού, αξιώνει η δική του ιατρική να είναι η μόνη αληθινή, επιστημονική, σύμφωνα με την έννοια που έχει στη δική του κουλτούρα ο όρος, και εξορίζει όλες τις άλλες στο πεδίο της πλάνης, της πρόσληψης, της μαγείας, της απάτης. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να γίνει δεκτό καθολικά, και όχι μόνο επειδή πολλές τέτοιες προνεωτερικές θεραπευτικές είναι ακόμα ζωντανές σε διάφορα μέρη του κόσμου, αλλά και προπαντός επειδή μέσα στον ίδιο το δυτικό κόσμο, στη διάρκεια του 20ου αιώνα, στα πλαίσια μιας αθόρυβης θεραπευτικής μεταπολίτευσης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, βλέπουμε να αναπτύσσονται μη ιατρικές θεραπευτικές σε ενδιαφέρουσα αντιπαράθεση με την ακαδημαϊκή ιατρική, οι οποίες αμφισβητούν το μονοπόλιό της. Ξεκινώντας από τη φροηδική ψυχανάλυση και τις μεταψυχαναλυτικές ψυχοθεραπείες και φτάνοντας μέχρι ολοκληρωμένα μεγάλα θεραπευτικά συστήματα όπως είναι η ομοιοπαθητική ή ο βελονισμός. Αυτή την ιστορία προσπάθησα να αφηγηθώ στο βιβλίο μου «Ιατρική πολιτική», που αναφέρθηκε ήδη, το οποίο κυκλοφόρησε στα τέλη του 2021, εν μέσω δηλαδή του πανδημικού εγκλισμού, από τις εκδόσεις Αλίστου Μνήμης. Και συμπληρώθηκε λίγο αργότερα από ένα μικρότερο βιβλίο που εξέδωσα από τις εκδόσεις Επέκεινα, την Εθνοψυχανάλυση. Τώρα, όπως κάνω συχνά όταν καταπιάνομαι συστηματικά με τη μελέτη ενός τομέα στην προοπτική συγγραφής ενός βιβλίου, μεταφράζω μερικά επιλεγμένα κείμενα από το ίδιο πεδίο που θεωρώ ότι μπορούν να τεκμηριώσουν καλύτερα ή να διευρύνουν κάπως την οπτική μου. Και για να μην τα πολυλογώ, έτσι γεννήθηκαν αυτές οι τρεις μεταφράσεις που παρουσιάζουμε σήμερα. Οι δύο πρώτες, όπως ήδη καταλάβατε, ανήκουν στο πεδίο της λεγόμενης medical anthropology, ιατρικής ανθρωπολογίας. Τι σημαίνει αυτός ο όρος? Σημαίνει έναν ειδικό κλάδο της κοινωνικής ανθρωπολογίας, ο οποίος μελετάει με το συγκριτικό τρόπο της κοινωνικής ανθρωπολογίας τις θεραπευτικές πρακτικές μέσα σε διάφορες κοινωνίες, σε διάφορους πολιτισμούς. Τα δύο αυτά βιβλία θα μπορούσε κανείς να τα πει ορόσημα του πεδίου, επειδή αντιπροσωπεύουν το εναρκτήριο έργο και την τελευταία λέξη.
Το πρώτο από τα δύο, του William Rivers, όπως ήδη ακούσατε, είναι το έργο ενός ανθρώπου που ήταν κατά κύριο λόγο νευρολόγος, αργότερα υπηρέτησε και ως στρατιωτικός ψυχίατρος και κατά δεύτερο λόγο ασχολήθηκε για μια περίοδο της ζωής του, εν πάση περιπτώσει, ασχολήθηκε με την κοινωνική ανθρωπολογία. Ήταν σύγχρονος του Φρόιντ και είναι ο άνθρωπος που σήμερα τον σκεφτόμαστε σαν προπάτορα της κοινωνικής ανθρωπολογίας. Ο Μαλινόφσκι και η πρώτη γενιά των Βρετανών ανθρωπολόγων ήταν μαθητές του. Στο βιβλίο αυτό, που είναι μια συλλογή άρθρων και διαλέξεων του Rivers, όχι μόνο μας παρουσιάζει μια εξαιρετικά γοητευτική σειρά από πρωτόγονες λεγόμενες μαγικοτελετουργικές θεραπευτικές από διάφορα μέρη του κόσμου, αλλά κυρίως από τη Μελανησία που ήταν το κατεξοχήν πεδίο των ερευνών του, αλλά και υποδεικνύει διορατικά τη συγγένεια αυτών των θεραπευτικών με ορισμένες σύγχρονες μορφές ψυχοθεραπείας, οι οποίες αμφισβήτηση την οποία ο ίδιος συμμερίζεται, το κυρίαρχο δυτικό μηχανιστικό ιατρικό μοντέλο. Από τότε κύλησε πολύ νερό σε αυτό το αυλάκι και για να φτάσουμε στη δεκαετία του 80 με το άρθρο των δύο Αμερικανίδων ανθρωπολόγων, το πυκνό και βαρισίμαντο αυτό άρθρο που τόσο διεξοδικά μας ανάλυσε η Κατερίνα, το νοήμων σώμα, το οποίο κάνει μια εξαιρετικά δυσδυτική κριτική των καρτεσιανών επιστημολογικών θεμελίων της δυτικής ιατρικής στο φόντο ενός τεράστιας έκτασης και ποικιλίας ανθρωπολογικού υλικού που οι δύο συγγραφείς χειρίζονται. Παρόλο που το έργο αυτό γράφτηκε στην δεκαετία του 80, δηλαδή συμβατικά μιλώντας είναι ήδη λίγο παλιό, το λέω τελευταία λέξη στο πεδίο, επειδή από όσο τουλάχιστον φτάνει η δική μου πληροφόρηση, τίποτα σημαντικότερο σε πυκνότητα και σε βάθος δεν έχει γραφτεί έκτοτε. Τώρα το τρίτο, το τελευταίο από τα τρία βιβλία που παρουσιάζουμε σήμερα, αφορά ένα συμπληρωματικό πεδίο της λεγόμενης εθνοψυχιατρικής ή εθνοψυχανάλυσης. Τι σημαίνουν αυτοί οι όροι? Στο βαθμό που την ψυχιατρική τη θεωρούμε έναν κλάδο της ιατρικής, ο όρος εθνοψυχιατρική είναι απλώς ένας υποκλάδος της ιατρικής ανθρωπολογίας που εντάσσεται μέσα στο πεδίο που συζητήσαμε προηγουμένως. Τώρα ο όρος εθνοψυχανάλυση εκπροσωπεί μια από τις πιο ενδιαφέρουσες επιστημολογικές διασταυρώσεις που έγιναν στον 20ο αιώνα ανάμεσα στην κοινωνική ανθρωπολογία και την ψυχανάλυση. Οι πρωτεργάτες αυτού του πεδίου είναι δύο πρόσωπα που δεν αναφέρθηκαν στην σημερινή μας κουβέντα. Είναι και οι δύο Ούγγροι, Ούγγρο-Εβραίοι, γεννημένοι στη μυθική αυτοκρατορία του Φραγκίσκου Ιωσήφ, με απόσταση λιγότερο από μία γενιά μεταξύ τους. Ο πρώτος είναι ο Γκίζαρο Χάιμ, μαθητής του Φρόιντ και μέλος του εσωτερικού κύκλου της Βιέννης, ο οποίος δογματικός φροηδικός εκπαιδεύτηκε στην εθνολογία και στην ψυχανάλυση ταυτόχρονα και στα χρόνια του Μεσοπολέμου ξεκινάει μια επιτόπια έρευνα, μεγάλη επιτόπια έρευνα σε διάφορα μέρη του κόσμου, χρηματοδοτημένη από τη Μαρία Βοναπάρτη, με σκοπό να τεκμηριώσει την οικουμενικότητα του ιδιποδίου συμπλέγματος. Είναι ενδιαφέρον όμως ότι στην επαφή με το εμπειρικό υλικό του ο Ροχάιμ θα αποκλίνει σε κάποια σημεία από τη φροηδική ορθοδοξία. Ο δεύτερος, που είναι η απολύτως σημαντικότερη φυσιογνωμία του πεδίου, είναι ο Ζορς Ντεβερέ, ο οποίος γεννήθηκε στην περιοχή της σημερινής Τρανσιλβανίας, σπούδασε στο Παρίσι φυσικές επιστήμες αρχικά, εν συνεχεία προσελητίστηκε στην ανθρωπολογία από τον ίδιο τον Μαρσέλ Μος και εκπαιδεύτηκε ως κοινωνικός ανθρωπολόγος και ψυχαναλυτής. Έκανε σε πρώτη φάση επιτόπια έρευνα στους Εντάγκ Μόι της τότε Γαλλικής Ινδοκίνας, στο σημερινό Βιετνάμ, και αργότερα στους Ινδιάνους Μοχάβε των Ηνωμένων Πολιτειών. Μεταπολεμικά εργάστηκε σαν ψυχαναλυτής στην Τοπέκα του Κάνσας και στη Νέα Υόρκη
και στην τελευταία φάση της ζωής του επέστρεψε στη Γαλλία, όπου δίδαξε στο Collège de France. Έργα και των δύο, κάποια έργα και των δύο αυτών έχω μεταφράσει νωρίτερα και μπορείτε να τα βρείτε στις εκδόσεις Επέκεινα και στον Ηριδανό. Η τρίτη κατά σειρά σπουδαιότητας συμβολή στο πεδίο της εθνοψυχανάλυσης είναι η περίπτωση την οποία ήδη ακούσατε. Ενός Αμερικανοεβραίου ψυχιάτρου από το Μπρούκλιν, ρωσικής καταγωγής, που ήταν ο Άμπραμ Κάρντινερ. Στη δεκαετία του 30 και μέχρι τις αρχές της επόμενης δεκαετίας, ο Άμπραμ Κάρντινερ οργάνωσε ένα περίφημο σεμινάριο με τη συμμετοχή πολλών ανθρωπολόγων του πεδίου, ο σπουδαιότερος από τους οποίους ήταν ο Ραλφ Λίντον, και έγινε γνωστό ακριβώς ως το σεμινάριο Κάρντινερ-Λίντον, που ήταν ένα πειραματικό εργαστήριο συνδυασμένων διασταυρώσεων, δηλαδή παρουσίαση εθνογραφικού υλικού από επιτόπια έρευνα και ψυχαναλυτική του ερμηνεία. Την ιστορία αυτού του σεμιναρίου αφηγείται το τρίτο από τα βιβλία που παρουσιάζουμε σήμερα, ενώ ταυτόχρονα μας φέρνει στο προσκήνιο και πολλές άλλες φιγούρες της αμερικανικής ανθρωπολογίας, της μποασιανής σχολής, της πολιτισμικής λεγόμενης ανθρωπολογίας. Τι μελετάει λοιπόν η εθνοψυχανάλυση? Από την πλευρά της κοινωνικής επιστήμης, μελετάει τους τρόπους με τους οποίους οι κοινωνίες και οι πολιτισμοί, μέσα από το χειρισμό του ανθρώπινου σώματος και των ορμών, με την νηπιακή αγωγή και την εκπαίδευση, διαμορφώνουν εκείνες τις προσωπικότητες, εκείνους τους χαρακτήρες, εκείνες τις ιδιοσυγκρασίες που έχουν ανάγκη για την αναπαραγωγή της δομής τους, οι κοινωνίες. Από την πλευρά της θεραπευτικής, δείχνει πως οι ανθρώπινες παθολογίες, και κυρίως εκείνες οι βαθιές ψυχικές παθολογίες απέναντι στις οποίες η δυτική ιατρική είναι τόσο θεαματικά ανίσχυρη, δεν είναι ζήτημα. Είναι κοινωνικά, παρότι ριζώνουν σε μια οικουμενική ανθρώπινη φύση, είναι κοινωνικά προσδιορισμένες και ιδιοπολιτισμικές, όπως λέμε. Δηλαδή, δεν είναι ζήτημα ούτε ανατομίας ούτε νευροχημίας, αλλά ζήτημα κοινωνικών σχέσεων. Και ως εκ τούτου δεν είναι θεραπεύσιμες χωρίς μια ριζική αλλαγή του συνόλου της κοινωνίας. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Σταματάω εδώ. Σας ευχαριστώ και μπορούμε να κάνουμε συζήτηση.